Pitching στο baseball, από το οποίο προέρχεται ο όρος, σημαίνει να ρίχνεις την μπάλα ούτως ώστε να βρει το στόχο της. Δηλαδή, το χέρι του catcher. Δεν θα αναφερθούμε εδώ στο πόσα είδη και τεχνικές πετάγματος έχει να επιδείξει ο pitcher, αλλά αυτό που μας ενδιαφέρει είναι ότι η κίνηση αυτή σηματοδοτεί την έναρξη ενός παιχνιδιού. Έτσι λοιπόν, μεταφορικά, στο χώρο του κινηματογράφου, σημαίνει επί της ουσίας να πετάς την μπάλα στο γήπεδο, δηλαδή την ιδέα σου, αλλά και να βρεις και το στόχο σου, δηλαδή τρόπους να την πραγματοποιήσεις. Στο μεταξύ, σίγουρα μεσολαβεί ένα ολόκληρο παιχνίδι που πρέπει να παιχτεί. Η διαδικασία του pitching είναι το απαραίτητο κακό αν θέλετε να δείτε την ιδέα σας να γίνετε ταινία. Δεν υπάρχουν γενικοί κανόνες που να ορίζουν ένα τέλειο pitch, αλλά σίγουρα υπάρχει μόνο ένας δρόμος. Η εσωτερική διαδρομή που οδηγεί στην αλήθεια της ιστορίας μας. Μαζί θα την ανακαλύψουμε και θα βρούμε τρόπους να τη μοιραστούμε. Και έρχεται η στιγμή που ο καλλιτέχνης πρέπει να παρουσιαστεί μέσα σε μία αίθουσα και να παρουσιάσει την ιδέα του. Οι μαθητές μας στο Pitching Lab της δράμας συχνά μας ρωτούν ποια είναι η συνταγή για το καλύτερο pitching. Υπάρχουν τόσες θεωρίες για το πώς να δώσεις τον τέλειο τόνο, συνοπτικό, συναρπαστικό, δραματικό, επαγγελματικό, όσες και οι άνθρωποι που τις δίνουν. Το μόνο βέβαιο, και το διαπιστώσαμε όλα αυτά τα χρόνια που πέρασαν πάνω από 700 αιτήσεις και πάνω από 100 σχέδια από το εργαστήριό μας, είναι ότι κάθε φορά που κάποιος κάνει κάτι μέσα από τα βάθη της καρδιάς του, κερδίζει το ακροατήριο. Είναι ακριβώς όπως η στιγμή που ο ηθοποιός καταφέρνει να συγκινήσει, να μετακινήσει το συναίσθημα του θεατή και απλώνεται αυτή η ωραία σιωπή στο ακροατήριο. Είναι σαν να την ακούς. Είναι η ενέργεια που δονεί την αίθουσα γιατί κάποιος ακουμπήσε μία αλήθεια. Δεν υπάρχει λοιπόν η μαγική συνταγή που να καθορίζει ένα καλό pitching. Ο μόνος κανόνας είναι να γνωρίζεις καλά την ιστορία σου και να μπορείς να έχεις την καρδιά σου παρούσα ενώ την εκφωνείς. Στο Pitching Lab της δράμας δημιουργούμε μία εξατομικευμένη παρουσίαση για κάθε συμμετέχοντα. Καθοδηγούμε τους καλλιτέχνες να βρουν τα δυνατά και τα αδύνατα σημεία τους και να μπορέσουν να υποφεληθούν και από τα δύο. Μαζί χρησιμοποιούμε τις δυνάμεις τους με σωστό τρόπο και κάνουμε συμμάχους στις αδυναμίες τους. Δεν ξεχνάμε ότι πολύ συχνά σεναριογράφοι και σκηνοθέτες στη μικρού μήκους ταινία είναι πολλές φορές το ίδιο πρόσωπο. Και όπως ξέρουμε, και οι σεναριογράφοι και οι σκηνοθέτες δεν είναι πάντα υποχρεωμένοι να έχουν ικανότητες στην έκθεση σε ακροατήριο και πολύ συχνά δεν έχουν καλλιεργήσει το δημόσιο λόγο τους. Μπορούν όμως όλοι να ψάξουν που κρύβεται το πάθος για αυτό που θέλουν να δημιουργήσουν. Και αυτό είναι το μυστικό. Γιατί πρέπει να γίνει αυτή η ιστορία? Τι θέλουμε να πούμε με αυτήν ή ακόμα καλύτερα, πού κρυβόμαστε εμείς μέσα στην ιστορία? Προσαρμοσμένη λοιπόν δουλειά για κάθε συμμετέχοντα μαζί με την ομάδα που βοηθάει εξίσου με την ενέργειά της, φτιάχνουν το πλέγμα εκείνο που μπορεί ο δημιουργός να βρει την καλύτερη δομή της παρουσίασής του, σύμφωνα με την προσωπικότητα και τις ανάγκες της ιστορίας του. Να ξεπεράσει τις ανησυχίες, να παραμείνει συγκεντρωμένος και να βρει τις λέξεις για να μεταφέρει το πάθος του στο κοινό. Αλλά είναι μόνο οι λέξεις που μπορούν να πείσουν? Μήπως είναι η προσωπικότητα, η παρουσία, το χιούμορ, η θέληση, η αποφασιστικότητα, η πιστικότητα, η πίστη στην ιστορία μας, το χαμόγελο? Μπορούμε να παίξουμε σαν ηθοποιοί, αλλά να παίξουμε και να δράσουμε με τα δικά μας ρήματα, τις δικές μας λέξεις, όχι ιδανικές, όχι κάποιου άλλου. Όλα έχουν να κάνουν με τον εαυτό του καλλιτέχνη, άνετο
και προετοιμασμένο και έχοντας τη συνείδηση ότι αυτό που κατέχει η ιδέα του είναι το καύσιμο, χωρίς το οποίο τίποτα δεν μπορεί να συμβεί. Η ιδέα της ιστορίας είναι η καρδιά κάθε pitch, καθώς κάθε ταινία πρέπει να βρει το κοινό της. Η παραγωγή, οι διανομής, οι αιθουσάρχες χρειάζονται έναν εύκολο, απλό τρόπο για να πουλήσουν την ταινία, για να φτάσει η ταινία στην αίθουσα. Ένα καλό pitch ικανοποιεί αυτή τη θεμελιώδη ανάγκη, καθώς πρέπει να περιέχει μια σαφή, εμπορεύσιμη και εύκολα κατανοητή ιδέα. Ποια ιδέα είναι εύκολα κατανοητή? Μπορεί να εκφραστεί σε μία ή δύο προτάσεις. Έχει έναν αέρα μοναδικότητας, αλλά φαίνεται οικία. Είναι φρέσκια και δημιουργεί ενδιαφέρον. Πώς μπορεί να προσελκύσει ένα πιθανό κοινό? Είναι πρωτότυπη, αυθεντική, ειλικρινής, συγκεκριμένη, ουσιαστική και αληθινή. Είναι πολλά? Όλα αυτά απαντιούνται με μία μόνο ερώτηση. Τι θέλω ακριβώς να πω και πού ακριβώς βρίσκομαι μέσα σε αυτή την ιστορία? Πηγαίνουμε λοιπόν στην αρχική μας σκέψη. Πώς προέκυψε αυτή η ιστορία? Θα χρειαστεί να θυμηθούμε πολλές φορές αυτή την πρωταρχική στιγμή έως ότου γράψουμε το τελικό μας σενάριο. Fellas. You got something? You got something? Fellas, I got something. Οι ιστορίες πρέπει να ανοίγουν διάλογο με την κοινωνία, το περιβάλλον. Η πλοκή πρέπει να θέτει ερωτήματα, να κάνει ερωτήσεις, να ξαφνιάζει, να εκπλήσει, να θυμώνει, να συγκινεί, να δημιουργεί δηλαδή συναισθήματα. Και αυτό το πετυχαίνουμε με τους ήρωες και τις πράξεις τους. Ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα στις ιστορίες είναι οι στερεοτυπικοί χαρακτήρες και καταστάσεις που δημιουργούν επίπεδο αποτέλεσμα και δεν παρακινούν το ενδιαφέρον. Ο ήρωας πρέπει να βρίσκεται σε ειδική συνθήκη όταν ξεκινάει η ιστορία μας. Σε όλη την ιστορία της δραματουργίας, από το αρχαίο θέατρο στο σύγχρονο δράμα και την κωμωδία, ακόμα και στο σύγχρονο χορό, δεν υπάρχει συνθήκη που να μην παρακινεί στην εξαιρετική κατάσταση στην οποία καλούμε το θεατή να συμμετέχει. Το ίδιο και ένα σενάριο. Το σενάριο δεν είναι σελίδες ημερολογίου ή παράθεση ιδεών, είναι δράση και καταστάσεις. Πριν μοιραστούμε λοιπόν την ιδέα μας, μία είναι η κορυφαία ερώτηση που έχουμε να κάνουμε. Τι πραγματικά συμβαίνει σε αυτή την ταινία? Αφού λοιπόν μαζέψετε όλες σας τις απαντήσεις, είστε έτοιμοι να αξιοποιήσετε το χρόνο ενός ανθρώπου που δεν γνωρίζετε και ούτε αυτός γνωρίζει ακριβώς τι θέλετε να πείτε. Και όχι μόνο στο τέλος δεν πρέπει να αισθανθεί ότι έχασε το χρόνο του, αλλά ελπίζουμε να θυμάται την ιστορία σας όταν τη δει στη μεγάλη οθόνη.